Με τη συνδρομή πυροσβεστικού ελικοπτέρου Έριξον που έφτασε από την Αθήνα, αντιμετωπίστηκε η νέα αναζωπήρωση που παρουσιάστηκε το μεσημέρι στο Μύρτος της Ιεράπετρας. Όλη τη νύχτα είχαμε μεγάλη αγωνία. Η ενίσχυση των ανέμων που είχαν κοπάσει το πρωί προβλημάτισε την πυροσβεστική που ζήτησε άμεση συνδρομή και δεύτερου ελικοπτέρου. Ο ρόλος του στάθηκε καταλυτικός, καθώς η φωτιά έκαιγε και αυτή τη φορά σε δύσβατη τοποθεσία. Υπήρχαν και θυελλώδεις άνεμοι κατά διαστήματα, οι οποίοι ήταν και διαφορετικών κατευθύνσεων. Πρώτη φορά βλέπαμε άνεμο να φυσάει από Ανατολιά, μετά από Βορειά, μετά από Δύση. Η νύχτα που πέρασε ήταν δύσκολη για τους κατοίκους της περιοχής που φοβήθηκαν ότι θα ξαναζήσουν τον εφιάλτη που τύλιξε τη γειτονική Βιάνο τις προηγούμενες ημέρες. Μαύρη τη σκοτεινιά που λέμε. Πολύ κακή. Η φωτιά ξεκίνησε τις απογευματινές ώρες της Μουρνιές και λίγο αργότερα παρουσιάστηκε νέο μέτωπο στο Μύρτος, αυξάνοντας τις υπόνοιες για εμπρισμό. Εμπρισμός ήταν. Ό,τι ήταν εμπρισμός. Δεν υπάρχει περίπτωση ότι δεν ήταν εμπρισμός. Από εδώ από το δρόμο, 100 μέτρα πιο κάτω. Η φωτιά έκαιγε όλη τη νύχτα, ωστόσο αντιμετωπίστηκε πριν ζώσει επικίνδυνα τους οικισμούς, χάρη στην προσπάθεια που έκαναν πυροσβέστες, όσο και ομάδες εθελοντών που έχουν οργανωθεί στην περιοχή. Όλος ο κόσμος ήρθε και τα διπλανά χωριά και με βοηθήσανε, τα νιάτα όλα στο πόδι, όλοι. Χρησιμοποίησαν το αρδευτικό δίκτυο για να ανακόψουν τη φωτιά, όσο και για να ανεφοδιάσουν τα πυροσβεστικά οχήματα. Έχουν δίκτυα οργάνωσης και είχαν ακροβολιστεί άτομα μέχρι που ήρθε και η πυροσβεστική υπηρεσία. Έτσι λοιπόν αντιμετωπίσαμε τη φωτιά στα σύνορα Μουρνιών Γδοχείων. Το πρωί με τις ρήψεις νερού από 2 καναντέρ που έφτασαν τη νύχτα στο Ηράκλειο, η φωτιά είχε πλήρως υποχωρήσει. Σαν πολλοί κάτοικοι, η περιοχή είναι δύσκολη, έχει στενούς δρόμους, έχει ελιές, και η φωτιά που ξέσπασε το βράδυ στο Μύρτος ήταν ένα άλλο μέτωπο δύσκολο, γι' αυτό έφτασε στα όρια του οικισμού, κινδύνευσε ένα ξενοδοχείο. Ωστόσο, μετά τη νέα αναζωπήρωση στο Μύρτος, κλήθηκε και πάλι ελικόπτερο από την Αθήνα. Μήματα που είχαμε μια άριστη συνεργασία, υπακούοντας ο ένας στο άλλο και αλληλοκαλυπτόμαστε. Έτσι λοιπόν περιορίσαμε και τις ζημιές. Η έλλειψη ήταν του αεροπλάνου που δεν μπορούσε να έρθει γιατί ήταν δύσβατη περιοχή που δεν μπορούσαν να ελέγξουν. Υπό έλεγχο τέθηκε το πρωί και η φωτιά που έκαιγε ταυτόχρονα στον Πλατανιά Χανίων, όπου κάηκαν 500 στρέμματα χορτολιβαδικής έκτασης στην τοποθεσία Φουρνές. Η καμένη γη στη βορειοδυτική Ιεράπετρα ξεπερνά τα 1000 στρέμματα. Κινδυνεύσανε και να είναι καλά τα παιδιά που ήρθαν και βοηθήσανε και σβήσαν τη φωτιά. Την προσοχή των πολιτών εφιστά και σήμερα η πυροσβεστική, καθώς η θερμοκρασία παραμένει υψηλή και οι άνεμοι πνέουν από βορειοδυτικές διευθύνσεις, ισχυροί και τοπικά θυελλώδεις.